Κύριε, άνθρωπον ουκ έχω. Στο σημερινό Ευαγγέλιο βλέπουμε μια δραματική προσωπικότητα 38 χρόνια παράλυτη να μην μπορεί να βρει την υγεία της, διότι προλάβαινε άλλος μπροστά από αυτή και έπεφτε μέσα στην κολυβήθρα και ένας γινόταν τότε μόνο καλά και οπότε αυτός δεν προλάβαινε επειδή ήταν παράλυτος και έμενε 38 χρόνια. Και με το λόγο που είπε στον Κύριο άνθρωπο και αυτό, εδήλωσε τη διπλή του τραγική κατάσταση. Όχι μόνο ήταν παράλυτος, αλλά ήταν και άφιλος. Δεν είχε φίλο, δεν είχε συγγενή, δεν είχε κανένα. Άνθρωπο, Κύριε, ουκ έχω. Αυτή η φωνή είναι δραματική. Δείχνει την τρομερή ψυχική του κατάσταση που υπήρχε μέσα του, η θλίψη και το παράπονο, που ήταν περισσότερο και το βασάνιζε από το σωματικό πάθος. Γι' αυτό, επειδή το ζήτημα της φιλίας είναι πολύ σοβαρό, σκέφτηκα σήμερα να ομιλήσουμε για αυτό το θέμα, την αξία της φιλίας. Ο άνθρωπος πάντοτε θέλει να έχει ένα φίλο για τις ψυχικές του ανάγκες και πολλάκις και για τις σωματικές. Γιατί ο φίλος πολλές φορές είναι πιο πιστός και πιο βοηθητικός ακόμη και από τους συγγενείς. Είναι όπως είναι, πλησιάζει με την πνευματική συγγένεια. Όταν σμίξουν δυο, ο πατέρας, ο πνευματικός που εξομολογεί με το τέκνο, μπορεί να κάνουν δεσμό τέτοιων αγάπης και σεβασμού, πολύ μεγαλύτερο από ό,τι έχει ο σαρκικός πατέρας με το παιδί. Το πνεύμα πάντοτε είναι ισχυρότερο της σαρκός. Έτσι λοιπόν ο άνθρωπος θέλει κάποιον την ώρα της θλίψεως να πει τον πόνο. Πόνος κοινός, πόνος μισός. Δηλαδή αν το πω στον άλλον, πέφτει στο μέσον ο πόνος. Μισός πάει στον άλλον, μισός σε μένα. Το ίδιο γίνεται και με τη χαρά σε αντίστροφη θέση τώρα. Κοινή χαρά, διπλή χαρά. Όταν θα πω στο φίλο μου κάτι που με ενθουσίασε, που μου έδωσε χαρά και τα λοιπά, χαίρεται και εκείνος, χαίρομαι και εγώ διπλά. Μεγάλη λοιπόν η υπόθεση του φίλου. Έβρες φίλων, έβρες θησαυρών, λέει η Γραφή. Και μακάριος όποιος είχε τέτοιον φίλο. Θέλει μόνο προσοχή η φιλία, διότι είναι κινούμενη σε λεπτές ισορροπίες και ποτέ δεν πρέπει ο άνθρωπος εγωιστικά να φερθεί προς τον φίλον και να διεκδικήσει εκείνος περισσότερα από τον φίλον. Δηλαδή, να έχει την απέτηση όπου πηγαίνει ο φίλος του να του το λέει. Ό,τι κάνει ο φίλος του να του το λέει. Και οτιδήποτε εκφράζει. Αυτό απαγορεύεται. Και οι συναισθηματισμοί οι πολλοί στη φιλία και αυτοί απαγορεύονται διότι καταλήγουν σε άνομα τέλη. Επίσης, πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ να μην προσβάλλουμε το φίλον, έστω και μόνοι μας, ούτε κατά αστείον, διότι κάτι είναι, προπάντων δε να φυλάμε τα μυστικά του φίλου. Έχασες το μυστικό που σου είπε, πέταξε από το χείλη σου, έχασες το φίλο σου. Είναι σοβαρό αυτό, πολύ σοβαρό, διότι αυτό που εμπιστεύεται ο φίλος σε σένα δεν το έχει πολλάκις, μπορεί να μην το έχει πιστευτεί ούτε και στο πνευματικό του. Επίσης, η ιστορία πρόσεξε πάρα πολύ αυτό το γεγονός της φιλίας και μερικά ζευγάρια ονομάτων έμειναν στην ιστορία. Όπως παραδείγματος χάρη, η αγάπη που είχε ο Δάμων και ο Φιτίας, ο Πάτροκλος και ο Αχιλλέας, ο Δαβίδ και ο Ιωνάθαν, ο Γρηγόριος και ο Βασίλειος, οι Άγιοι. Αυτά είναι 4 ζευγάρια που έχουν μεγάλη φιλία, ανέπτυξαν μεταξύ τους, που αν θα ασχοληθούμε μπορεί να μιλάμε 1 ώρα. Για το Δάμον και το Φιντία μόνο, θέλω να σας πω ότι ο Δάμον ήταν ένας φιλόσοφος στη Σικελία, πάρα πολύ αξιοσέβαστος και είχε ένα φίλο, το Φιντία. Αλλά
έπεσε στη δυσμένεια του άρχοντος της Σικελίας, ο Δάμων ο φιλόσοφος, και τον κατεδίκασε σε θάνατο. Με συγχωρείτε, ο Φιντίας έπεσε, όχι ο φιλόσοφος, ο Φιντίας, ο φίλος του. Τον καταδικάζει λοιπόν σε θάνατο ο άρχοντας και ο Φιντίας τον παρακαλεί, άφησέ με να πάω να χαιρετήσω τους γονείς μου και να έρθω να με σκοτώσει. Ναι, αλλά ποιος θα ήταν εγγυητής? Και πάει εγγυητής ο φίλος του, ο φιλόσοφος, ο Δάμων. Το δέχεται ο άρχοντας, πάει. Την ημέρα που κανονίσει όμως να γυρίσει, διαφορετικά θα έπεφτε το μαχαίρι, δεν γύρισε ο Φιντίας. Και τον πήγανε το Δάμονα λοιπόν στο μέρος της εκτελέσεως και την ώρα που σήκωνε το σπαθί ο Δήμιος, ακούσανε τα βήματα που έτρεχε ιδρωμένος ο Φιντίας για να πάρει τη θέση του, διότι είχε καθυστερήσει από διαφόρους λόγους. Ο Δάμων δεν ήθελε επουδενή λόγο. Όχι, λέει, άφησέ με, επέρασε η ώρα, λέει, επέρασε η προθεσμία, πρέπει εγώ να πληρώσω σαν εγγυητής. Όχι, εγώ είμαι το θύμα, εγώ πρέπει να... Και το μαθαίνει αυτό ο άρχοντας και τους χαρίζει τη ζωή και τον δύο και τους παρακαλάει μόνο να γίνει και αυτός ένας τρίτος φίλος μεταξύ τους. Να μπει και αυτός στη φιλία τους. Γιατί θαύμασε την φιλία αυτή, πράγματι. Η αγάπη είναι ισχυρά έως τον θάνατο και υπέρ του θανάτου. Υπέρ του θάνατου. Έτσι λοιπόν και εδώ πέρα. Άλλο τέτοιο ζευγάρι καταπληκτικά με αγάπη έως θανάτου είναι του Δαβίδ και του Ιωνάθαν. Το μεν Δαβίδ το ξέρετε όλοι. Ο Ιωνάθαν ήταν ο γιος του Σαούλ, του πρώτου βασιλιά του Ισραήλ. Και επειδή είχε υπασπιστεί τον Δαβίδ, ο Δαβίδ έβγαλε μεγάλο όνομα. Και ζήλεψε ο Σαούλ ότι ο γιος του ποτέ δεν θα βασίλευε όσο ζούσε ο Δαβίδ και ήθελε να τον σκοτώσει. Ο Ιωνάθαν όμως δεν το δεχόταν αυτό επουδενή λόγο. Προτιμούσε να βασιλεύσει ο Δαβίδ παρά να χάσει. Παλικάρι και εκείνος μεγάλο ο Ιωνάθαν. Οπότε σε μια συζήτηση πάνω στο τραπέζι με τον πατέρα του, του λέει «Ιε ανώμων κορασίδων», προσβολή αυτή μεγάλη, «νόθε ιε πόρνης γυναίκας». Δεν το ξέρεις ότι όσο ζει ο Δαβίδ, εσύ δεν πρόκειται να πατήσεις τον θρόνο το βασιλικό? Μα γιατί πατέρα, λέει, αυτός με αγαπάει τόσο πολύ, ποτέ δεν θα διεκδικήσει αφού εγώ είμαι ο φυσικός διάδοχος. Τι σου έκανε? Επιμένεις λοιπόν και σηκώνει το δόρυ για να τον χτυπήσει, τόσο πολύ μισούσε τον Δαβίδ, πετάγει το Ιωνάθαν λοιπόν και βγαίνει και γλιτώνει και πάει και ειδοποιεί τον Δαβίδ. Και του λέει, διεπίστωσα ότι ο πατέρας σε μισεί έως θανάτου. Πρέπει να φύγεις. Δεν υπάρχει άλλη λύση και έγινε μια δραματική εξέλιξη πως ξέφυγε ο Δαβίδ και δώσανε όρκο αγάπηση ως θανάτου και πράγματι όταν πέθανε ο Σαούλ και ο Ιωνάθαν την ίδια μέρα στον πόλεμο, ο Δαβίδ και έγινε βασιλιάς κατόπιν, κράτησε το λόγο του και έψαξε και βρήκε το γιο του που είχε ένα γιο ο Ιωνάθαν και ήταν μάλιστα και παραπληγικός και τον κράτησε στο τραπέζι του όλα στα σημέρα της ζωής του να τρώει με τον βασιλιά. Αυτές οι αγάπες είναι σπάνιες βέβαια, αλλά μας δίνουν να καταλάβουμε τι σημασία έχει η αγάπη, η φιλία. Επίσης, πολύ συγκινητικό είναι όταν ένας σατράπης της Περσίας έχασε το αξίωμά που είχε στον αυτοκράτορα τον βασιλιά και του δίμεψαν την περιουσία και τον κυνήγησαν και βρέθηκε στην Αθήνα. Αυτός ο πλούσιος ο σατράπης λοιπόν, ο άρχοντας της Περσίας, έκανε φίλο τον Ευρυπίδη, αυτόν τον μεγάλο, τον φιλόσοφο και τραγικό ποιητή. Και έλεγε, δεν με πειράζει τώρα τίποτα. Ας τα έχασα όλα αυτά που έχασα, εφόσον έχω φίλο τον Ευρυπίδη, όλα αυτά θα καλύπτω. Βλέπετε λοιπόν τι μπορεί να κάνει η φιλία. Επίσης, στη φιλία πρέπει να προσέξουμε το εξής. Δεν πρέπει να κολακεύουμε.
δεν αγαπάμε τότε πραγματικά το φίλο. Πρέπει να του λέμε την αλήθεια ακριβώς ως έχει. Φίλοι, γι' αυτό υπάρχει και αυτό το ρητό που λέγανε οι αρχαίοι, φίλος μεν η αλήθεια, φίλος μεν ο Πλάτων, φιλτάτη όμως η αλήθεια. Μπορεί να είναι φίλος μου ο Πλάτων, αλλά άμα ο Πλάτων πει κάτι που δεν είναι σωστό, πέρα. Φιλτάτη είναι η αλήθεια, πιο αγαπητή από τον Πλάτων. Πρέπει λοιπόν να αγαπάμε και να λέμε την αλήθεια και όχι υποκριτικά. Και γι' αυτό υπάρχει και ένα ανέκδοτο, όχι ανέκδοτο, ιστορικό πραγματικά έγινε στη Ρώμη, όταν ο αυτοκράτορας Καίσαρ Ιούλιος πούλαγε τον δούλο του, δεν τον ήθελε. Ο δούλος πάρα πολύ θύμωσε δηλαδή και άρχισε και έβριζε και έλεγε εναντίον του αυτοκράτορα ότι είναι αυτός, είναι τέτοιος άνθρωπος, τέτοιος τύπος, τέτοιο. Όταν άκουσε λοιπόν αυτός και λέει, σταματάτε, δεν τον πουλάω. Δεν ήξερα ότι με αγαπούσε τόσο. Διότι μόνο αυτός μου είπε τα ελαττώματά μου. Βλέπετε λοιπόν ότι η ειλικρίνεια πρέπει να είναι πολύ πια πάνω από την κολακία. Δεν χρειάζεται κολακία. Επίσης, μας έχει αφήσει ο Πολύς Έσσωπος με τους μύθους του, που έγινε ένας φιλόσοφος ενώ ήταν δούλος πρώτα, και ο κύριος του είπε κάποτε, άκουσε να δεις, αυτό το γλυκό το οποίο είναι πολύτιμο, θέλω να το δώσεις στον τάδε, ο οποίος είναι ο καλύτερος φίλος μου. Έτσι εγώ νομίζω. Τέλος πάντων θέλω να το δώσεις στον καλύτερο φίλο. Εγώ αυτό νομίζω ότι είναι. Την άλλη μέρα ο κύριος του είδε το πρόσωπο αυτό στο οποίο είχε στείλει το γλυκό. Νόμιζε ότι είναι ο καλύτερος φίλος του. Έλαβες λέει το γλυκό και τα λοιπά. Όχι, δεν έλαβα τίποτα. Παράξενο. Πάει στο Έσσωπο. Καλά τη σου είπα να δώσεις το. Πού το έδωσες? Στο σκύλο σου. Στο σκύλο σου. Μα μόνο αυτόν έκρινα ότι είναι ο καλύτερός σου φίλος. Όλοι οι άλλοι είναι υποκριτές. Εγώ τους βλέπω λέει εδώ που έρχονται. Έτσι λοιπόν δεν πρέπει να υπάρχει υποκρισία στη φιλία. Και είμαστε ευτυχισμένοι εμείς οι χριστιανοί, διότι όπως λέει και η Γραφή, ότι το φίλο πρέπει να τον κάνουμε με προϋπόθεση την αγάπη του Κυρίου, όπως λέγανε και οι αρχαίοι. Δεν μπορούν να γίνουν φίλοι δυο κακοί. Αυτοί έχουν πάθει, θα μαλώσουν αμέσως. Πολλό μάλλον δεν μπορεί να γίνει φίλος κακός με καλό. Διότι αν με τον κακό δεν κάνει, πόσο μάλλον δεν θα μπορεί να κάνει με τον καλό. Γι' αυτό η αρετή πρέπει να συνδέει τους φίλους. Και εμείς οι σύγχρονοι τώρα οι χριστιανοί πρέπει να έχουμε φίλους, τους Αγίους, τον Άγγελό μας και προπάντων τον Κύριό μας. Το είπε ο ίδιος. Ημείς φίλοι μου εστέ, εάν πείτε όσα εντέλουμε ημί. Μας κάλεσε φίλους. Όποιος έχει τέτοιο φίλο είναι ευτυχισμένος. Και στην εδώ ζωή και στην άνω ζωή, την οποία έχουμε όλοι μας να